Παρατείνεται εκκρεμότητα σε σχέση με τη διαχείριση του 18% των μετοχών της Τράπεζας Κύπρου, οι οποίες ανήκουν στους ανασφάλιστους καταθέτες και στους πιστωτές της Λαϊκής. Οι διαβουλεύσεις του Διοικητή και του Διοικητικού Συμβουλίου της Τράπεζας Κύπρου με όλους τους εμπλεκομένους, οι οποίες άρχισαν το απόγευμα με τα δικηγορικά γραφεία που εκπροσωπούν τους μεγαλομετόχους της Τράπεζας Κύπρου, δημιουργούν ελπίδες για διαρθρωτικές κινήσεις προς απάβληση των νομικών και ηθικών διλημάτων που προκαλεί η διαχείριση στην ουσία του 18% από την υποπτική αρχή. Το ξύμορο της υπόθεσης επεσήμανε με δηλώσεις στον Αντένα και η πρόεδρος της Επιτροπής Κεφαλαγοράς Δήμητρα Καλογύρου, παρά το γεγονός ότι εξακολουθεί να εκτιμά πως δεν συντρέχουν λόγοι για παρέμβαση της Επιτροπής από τη στιγμή που όλα όσα συμβαίνουν καλύπτονται από τον περιεξηγία της νόμου. Σε αυτή την περίπτωση, ο επόπτης που είναι η κεντρική, αφού έχει ξεπεράσει ένας μεγαλομέτοχος το 10%, θα πρέπει προηγουμένως να εγκρίνει την καταλληλότητά του. Σίγουρα το οξύμορο είναι ότι είναι ο ίδιος. Δηλαδή το ότι η Λαϊκή Τράπεζα είναι κάτω από εξυγίανση που πίσω είναι η Κεντρική Τράπεζα, θα πρέπει να εγκρίνει η Κεντρική Τράπεζα το ποσοστό που έχει αποκτήσει. Ανάλογη είναι και η θέση της Επιτροπής Προστασίας του Ανταγωνισμού. Σύμφωνα με ανακοίνωση της Επιτροπής, ο νόμος περί εξυγίανσης εφαρμόζεται ανεξαρτήτως των ρυθμίσεων για τον ανταγωνισμό και επομένως δεν μπορεί να παρέμβει στο θέμα της Τράπεζας Κύπρου. Την κατάληξη των διαβουλεύσεων μεταξύ του Διοικητικού Συμβουλίου της Κεντρικής Τράπεζας και των μετόχων της Τράπεζας Κύπρου αναμένουν και τα πολιτικά κόμματα, με το Δημοκρατικό Συναγερμό να κάνει πλέον λόγο για προσπάθεια λαφυραγωγίας και σφετερισμού της Τράπεζας Κύπρου. Ο αναπληρωτής πρόεδρος του κόμματος Λευτέρη Χριστοφόρου επέμεινε και στην ανάγκη νομοθετικής ρύθμισης του ζητήματος. Εγώ πιστεύω ότι ο διοικητής κεντρικής τράπεζας πρέπει να ξεκαθαρίσει τον ρόλο του. Εάν θέλει να διαδραματίζει τον ρόλο του επόπτη των τραπεζών ή τον ρόλο του ιδιοκτήτη και του διορίζοντα διοικητικά συμβούλια. Αυτό το 18% δεν είναι ιδιοκτησία ούτε του διοικητή, ούτε της διαχειρίστριας, ούτε της κυβέρνησης, ούτε του Υπουργείου Οικονομικών. Είναι ιδιοκτησία των πραγματικών ιδιοκτητών που είναι οι κουρεμένοι καταθέτες και σε αυτούς πρέπει να αποδοθούν. Διαφορετικά, θα φαντάζει στα μάτια του κόσμου ότι πρόκειται περί λαφυραγωγίας μιας τράπεζας και ενός οργανισμού που εκατέληξε εκεί που κατέληξε και πρόκειται περί σφετερισμού. Στον αντίποδα, εκπρόσωπος τύπου του Δημοκρατικού Κόμματος, Άγγελος Βότσης, δηλώνει πεπισμένος ότι μπορεί να βρεθεί η χρυσή τομή μέσα από την πρωτοβουλία του διοικητή της Κεντρικής Τράπεζας. Θεωρούμε πως η απόφαση της Κεντρικής Τράπεζας να αρχίσει διάλογο με όλους τους εμπλεκόμενους βρίσκεται προς την ορθή κατεύθυνση, έτσι ώστε σε πνεύμα συνένεσης και σύνεσης να εξευρεθεί η χρυσή τομή. Και πιστεύουμε ότι μπορεί να βρεθεί η χρυσή τομή. Οικονομικοί και πολιτικοί κύκλοι, ωστόσο, επισημαίνουν πως το ζήτημα του 18% δεν εξαντλείται στη διασφάλιση των δικαιωμάτων των καταθετών και των πιστωτών της πρώην Λαϊκής, καθώς το δάσος δεν είναι άλλο από τον έλεγχο της Νέας Τράπεζας Κύπρου και κατ' επέκταση της οικονομίας. Ένα από τα πρώτα ζητήματα εξάλλου για το οποίο θα κληθούν να αποφασίσουν οι ιδιοκτήτες και το νέο Διοικητικό Συμβούλιο της Τράπεζας θα είναι, όπως εκτιμάται, και το θέμα του διαμοιρασμού της.